Μηχανισμός δημοσιονομικής διόρθωσης είναι ο περίφημος κόφτης, ο οποίος, όπως μαθαίνουμε, πάει τελικά ως τροπολογία να έρθει και να ενταχθεί στο νομοσχέδιο, σίγουρα μετά την Πέμπτη, όταν θα κατατεθεί το πολυνομοσχέδιο στη Βουλή. Επί της ουσίας, οι θριαβολογίες χτεσινές κυβέρνησης διαψεύδονται από κύκλους του Υπουργείου Οικονομικών, οι οποίοι δείχνουν ότι υπάρχει ακόμα αρκετή συζήτηση για να κλείσει το τεχνικό μέρος του μηχανισμού δημοσιονομικής διόρθωσης και κυρίως του τρόπου με τον οποίο θα ενεργοποιείται. Σύμφωνα με πληροφορίες, υπάρχουν διαφωνίες και για τον τρόπο, αλλά και για την προτεραιότητα των δαπανών και με ποια σειρά θα περικόπτονται εάν και εφόσον ενεργοποιηθεί ο εν λόγω μηχανισμός. Καληνύχτα, πες, χαιρέτωμα στον Πλάτανο. Οι εν λόγω συνταξιούχοι όχι μόνο θα χάσουν το προνοιακό επίδομα, όπως άλλωστε όλοι σταδιακά έως το 2019, αλλά επιπλέον θα κληθούν να επιστρέψουν αναδρομικά ό,τι έλαβαν ως ΕΚΑΣ για το διάστημα από τον Δεκέμβριο του 2015 έως και τον Μάιο του 2016. Να ήταν μόνο το ΕΚΑΣ εδώ, μας έχουν πετσοκόψει σε όλα. Το πρόβλημα είναι μόνο το ΕΚΑΣ. Αυτή είναι πανάθεμά τους. Όπως αποκάλυψε ο Sky, ακόμη και αν οι συνταξιούχοι τον Ιούνιο δουν στο λογαριασμό του το ποσό του ΕΚΑΣ, το Υπουργείο Εργασίας θα κινήσει άμεσα τη διαδικασία επιστροφής των ποσών αυτών ως αχρεωστήτως καταβληθέντων και μάλιστα θα εφαρμόσει την προβλεπόμενη διαδικασία της παρακράτησης εδώσης από τη μηνιαία σύνταξη. Με άλλα λόγια, το ψαλίδι λόγω των αναδρομικών θα φτάσει ακόμη και στο 33,4%. Ήταν αντιπολίτευση και ήξερε τι μαγειρεύουνε μες στη Βουλή και βγήκε με ψέματα. Κανόνισα την πορεία μου, πήρα δάνεια, μπήκα μέσα όπως οι περισσότεροι Έλληνες και τώρα είμαι εξοργισμένος. Δηλαδή η κυβέρνηση μας έχει ρίξει πέτρινο στο Σύβιο.